Να δούμε τώρα μια ενδιαφέρουσα είδηση που μας έρχεται από τη γειτονική μας Ιταλία. Φθηνή ενέργεια μέσω της σύνδεξης υδρογόνου και νικελίου. Είναι άραγε μια επαναστατική λύση στο ενεργειακό πρόβλημα και μπορεί να αντικαταστήσει το ακριβό πετρέλαιο. Αυτό τουλάχιστον υποστηρίζουν οι Ιταλοί επιστήμονες Φοκάρντο και Ρώση, οι οποίοι εν μέσω αντιδράσεων και αμφισβητήσεων παρουσίασαν στην Πολώνια έναν αντιδραστήρα σύνδεξης υδρογόνου και νικελίου. Όπως δηλώνουν οι δύο επιστήμονες, η συσκευή μπορεί να τοποθετηθεί παντού και να καλύψει ακόμη και οικιακές ενεργειακές ανάγκες. Ήδη η Ελλάδα προχωρεί στην αξιοποίηση της ανακάλυψης. Επί δεκαετίες, επιστήμονες ερευνούν λύσεις για την αντικατάσταση των ορυκτών καυσίμων με άφθονη, καθαρή και φθηνή ενέργεια που βασίζεται στο υδρογόνο. Στη γειτονική Ιταλία, ο καθηγητής Φοκάρντι του Πανεπιστημίου της Μπολόνια και ο μηχανικός Ρώση τάραξαν τα νερά, παρουσιάζοντας έναν καταλύτη, όπως τον ονομάζουν, που παράγει ενέργεια μέσω της ψυχρής σύνδεξης υδρογόνου με νικέλιο. Ο Έλληνας καθηγητής Πανεπιστημίου και τέος πρέσβης Χρήστος Τρεμένος, με ενεργό συμμετοχή στην έρευνα, μιλά για επανάσταση στο χώρο της παραγωγής ενέργειας φιλικής προς το περιβάλλον. Έχω την εντύπωση ότι βγαίνουμε τελεσίδικα από τον ενεργειακό μεσαίωνα. Έτσι προδιαφαίνεται. Θα εξαρτηθεί φυσικά από την περιττέρω έρευνα και τη μελέτη των εφαρμογών, ώστε ακριβώς να καλυφθούν όλα τα επίπεδα εκείνα που χρειάζονται πράσινη ενέργεια. Σε συνέντευξη τύπου που έδωσαν στην Πολόνια, οι Ρώσοι Φοκάρντι αποκάλυψαν ότι προχωρούν στην εμπορική εφαρμογή του καταλύτη. Η Ελλάδα, όπως τόνισαν, πρωτοπορεί, καθώς η Defkalion Green Technologies με έδρα την Αθήνα ανέλαβε να ιδρύσει βιομηχανία μαζικής αναπαραγωγής και εξαγωγής της ανακάλυψης τους. A transition within the energy landscape is an indisputable global trend. A true opportunity for Defkalion Green Technologies. Using Rossi's energy catalyzer invention, we have produced an industrially applicable prototype. Απεξάρτηση από τον άνθρακα και το πετρέλαιο, παραγωγή ενέργειας με μικρό κόστος και μηδενικούς ρήπους ή απόβλητα. Είναι πράγματι δυνατό? Ουδής κίνδυνος δεν υπάρχει για αυτή την μορφή της ενέργειας. Πώς είστε τόσο απόλυτος αυτό? Αφενός με γιατί δούλεψα ερευνητικά σε τέτοια συστήματα και ποτέ δεν παρατήρησα κανενός είδους ακτινοβολίες. Αφετέρου, σε 3 επιδείξεις που έγιναν διαπιστώθηκε από τρίτους, από ειδικούς ακτινομέτρες, ότι δεν υπήρχε καμία ακτινοβολία επικίνδυνη για την υγεία των ανθρώπων. Όπως αναφέρει ο καθηγητής, το κόστος ηλεκτροπαραγωγής με τον καταλύτη είναι κάτω του 1 λεπτού ανά κιλοβατόρα, όταν το κόστος της ΔΕΗ φτάνει τα 10 λεπτά. Ο καταλύτης μπορεί να χρησιμοποιηθεί παντού, από σπίτια μέχρι βιομηχανίες, εμπορικά, νοσοκομεία, δημόσια κτίρια και θερμοκήπια. Το 44% των τουριστών, σύμφωνα με τα στοιχεία του Παγκόσμιου Οργανισμού Τουρισμού,